Τα συνδικάτα πάντως δίνουν μάχη με το χρόνο, με το νέο μνημόνιο και την Τρόικα για να μετριάσουν κατά το δυνατόν τις αρνητικές επιπτώσεις στις αποδοχές των εργαζομένων. Στη λιγότερη επώδυνη συμφωνία φαίνεται πως κατέληξαν οι εργαζόμενοι της Εμπορικής Τράπεζας, υπογράφοντας την πρώτη στη μετά μνημόνιο 2 εποχή επιχειρησιακή σύμβαση για 2 χρόνια με μείωση 6,5% στο ειδικό επίδομα που λάμβαναν. Η πρώτη πράξη του δράματος που επιβάλλει το νέο μνημόνιο στα μισθολογικά και εργασιακά δεδομένα γράφτηκε σήμερα με τη σύναψη της επιχειρησιακής σύμβασης στην Εμπορική Τράπεζα για τα ερχόμενα 2 έτη. Με το στιλέτο πάντως και όχι με το μαχαίρι όπως προβλέπεται στο μνημόνιο, εργαζόμενοι και διοίκηση συμφώνησαν σε περικοπή 6,5% κλιμακωτά του ειδικού επιχειρησιακού επιδόματος σε όσους έχουν ονομαστικό μισθό άνω των 1.800 ευρώ και διατήρηση των θέσεων εργασίας. Διασφαλίζει τις θέσεις εργασίας, προστατεύει τις εργασιακές σχέσεις και εγγυάται το εισόδημα των εργαζομένων από περαιτέρω μειώσεις. Αυτό επηρεάζει αρνητικά βέβαια την πλειονότητα των 4.100 εργαζομένων, καθώς περίπου 3.600 αμείβονται πάνω από το πλαφόν που ορίζει η νέα σύμβαση. Έτσι, υπάλληλος με 2 παιδιά και 11ετή προϋπηρεσία θα χάσει 85 ευρώ το μήνα. Αντιστοίχως, οι μηνιαίες αποδοχές ενός συναδέλφου του με 20 χρόνια δουλειάς θα μειωθούν κατά 215 ευρώ. Επιτυγχάνουμε τον αναγκαίο εξορθολογισμό του ιδιαίτερα υψηλού μισθολογικού κόστους της Εμπορικής Τράπεζας, επιφέροντας ταυτόχρονα τις χαμηλότερες δυνατές μεταβολές στις συνολικές αποδοχές των εργαζομένων.